Αγαπητοί φίλοι, καλημέρα. Είμαι ο Ντούσας Δημήτρης, δάσκαλος φιλοσοφίας του Ανοιχτού Φιλοσοφικού Σχολείου. Το σημερινό μας θέμα είναι η άποψη του Λέον Τρότσκι για τα γενικά αίτια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, τα γενικά αίτια αλλά και για την κύρια αιτία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου 1939-1945. Θα στηριχτώ σε ένα κείμενο που έγραψε ο Λέον Τρότσκι το Μάη του 1940 και που βρίσκεται στο βιβλίο του «Ο πόλεμος και η τέταρτη διεθνής». Γράφει ο Τρότσκι για τα γενικά αίτια του τωρινού πολέμου. Η τεχνολογία είναι άπερα πιο ισχυρή τώρα από ό,τι ήταν στο τέλος του πολέμου του 1914-1918, ενώ η ανθρωπότητα έχει πιο πολύ χτυπηθεί από τη φτώχεια. Το βιωτικό επίπεδο πέφτει στη μια χώρα μετά την άλλη. Στις αρχές του τωρινού πολέμου η γεωργία ήταν σε χειρότερη κατάσταση από ό,τι ήταν στο ξέσπασμα του προηγούμενου πολέμου. Οι γεωργικές χώρες έχουν καταστραφεί. Στις βιομηχανικές χώρες η μικροαστική τάξη έχει καταστραφεί οικονομικά και ένα μόνιμο στρώμα υποτάξη ανέργων ή σύγχρονοι παρείες έχει σχηματιστεί. Η εγχώρια αγορά έχει στενέψει. Η εξαγωγή κεφαλαίου έχει περιοριστεί. Ο ιμπεριαλισμός έχει πραγματικά συντρίψει την παγκόσμια αγορά, σπάζοντάς την σε σφαίρες που κυριαρχούνται από ισχυρές μεμονωμένες χώρες. Παρά τη σημαντική αύξηση του πληθυσμού της γης, το παγκόσμιο εμπόριο των 109 κρατών του πλανήτη μας, τόσα ήταν τότε, σήμερα πλησιάζουν τα 200, το παγκόσμιο εμπόριο έπεσε σχεδόν στο 1/4 μόνο τη δεκαετία που προηγήθηκε του τωρινού πολέμου, τη δεκαετία του 1930. Οι εισπράξεις από το εξωτερικό εμπόριο έχουν περιοριστεί σε ορισμένες χώρες στο μισό, στο 1/3 και στο 1/4. Οι απικιακές χώρες, οι απικίες, υποφέρουν από τις δικές τους εσωτερικές κρίσεις και από τις κρίσεις των μητροπολιτικών, των καπιταλιστικών αυτοκρατοριών. Καθυστερημένα έθνη που χθες ήταν ακόμα μισοελεύθερα βυθίστηκαν σήμερα στη δουλεία. Αβυσσινία, Αιθιοπία, Αλβανία, Κίνα. Κάθε ιμπεριαλιστική χώρα πρέπει να έχει τις δικές της πηγές πρώτων υλών, πάνω απ' όλα για τον πόλεμο, δηλαδή για μια νέα σύγκρουση για τις πρώτες ύλες. Για τον παραπέρα πλουτισμό τους, οι καπιταλιστές καταστρέφουν και ρημάζουν κάθε τι που δημιουργήθηκε με την εργασία αιώνων. Στη συνέχεια, αγαπητοί φίλοι, ο Λέον Τρότσκι παραθέτει ένα απόσπασμα του Λένιν για την κύρια αιτία των πολέμων. Γράφει: την 1η του Νοέμβρη του 1914, στις αρχές του πρώτου ιμπεριαλιστικού πολέμου, ο Λένιν έγραφε. Θυμίσω ότι ο πρώτος ιμπεριαλιστικός παγκόσμιος πόλεμος έγινε 1914 με 1918. Ο Λένιν λοιπόν έγραφε: ο ιμπεριαλισμός έχει θέσει υπό αμφισβήτηση το μέλλον του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Αν μετά από αυτόν τον πόλεμο, τον πρώτο, δεν έχουμε μια σειρά από νικηφόρες επαναστάσεις, θα ακολουθήσουν πολλοί άλλοι πόλεμοι. Το παραμύθι του πολέμου που θα βάλει τέλος σε όλους τους πολέμους είναι ένα απατηλό και ολέθριο παραμύθι. Και συνεχίζει ο Λέον Τρότσκι: εργάτες, σκεφτείτε αυτή την πρόβλεψη. Ο τωρινός πόλεμος, ο δεύτερος ιμπεριαλιστικός παγκόσμιος πόλεμος, δεν είναι ένα ατύχημα. Δεν είναι αποτέλεσμα της επιθυμίας του ενός ή του άλλου δικτάτορα. Αυτά υπόθηκαν πριν από πολλά χρόνια. Ο πόλεμος έχει τις ρίζες του στις αδυσόπιτες υλικές αντιφάσεις των διεθνών καπιταλιστικών συμφερόντων. Αντίθετα από τα επίσημα παραμύθια που έχουν σαν στόχο να αφιονίσουν, να αποκοιμήσουν το λαό, η κύρια αιτία του πολέμου, όπως και όλων των άλλων κοινωνικών κακών, είναι η ατομική ιδιοκτησία στα μεγάλα μέσα παραγωγής μαζί
με το αστικό κράτος στο οποίο στηρίζεται. Η κύρια αιτία του πολέμου είναι η ατομική ιδιοκτησία στα μέσα παραγωγής μαζί με το αστικό κράτος στο οποίο στηρίζεται. Ενώ η κύρια αιτία του πολέμου είναι η ατομική ιδιοκτησία, γίνεται και η κύρια αιτία και άλλων κοινωνικών κακών, όπως είναι η ανεργία, η φοβερή ακρίβεια, ο φασισμός, η απικιακή καταπίεση. Συνεχίζει ο Τρότσκι. Με το σημερινό τεχνολογικό επίπεδο και τη δεξιοτεχνία των εργατών είναι ολότελα δυνατό να δημιουργήσουμε τις κατάλληλες συνθήκες για την υλική και την πνευματική ανάπτυξη ολόκληρης ανθρωπότητας. Θα πρέπει μονάχα να οργανώσουμε την οικονομική ζωή μέσα σε κάθε χώρα και σε ολόκληρο τον πλανήτη μας σωστά, επιστημονικά, ορθολογικά, σύμφωνα με ένα γενικό πλάνο, ένα γενικό σχέδιο. Όσο όμως τις κύριες παραγωγικές δυνάμεις της κοινωνίας τις κρατούν, όπως είναι τα παραγωγικά μέσα, βιομηχανίες, τράπεζες. Όσο όμως τις κύριες παραγωγικές δυνάμεις της κοινωνίας τις κρατούν στα χέρια τους τα τραστ, δηλαδή οι μεμονωμένες καπιταλιστικές κλίκες, και όσο το εθνικό κράτος παραμένει ένα εύχριστο εργαλείο στα χέρια αυτών των καπιταλιστικών κλικών, υπάλληλοι για τις αγορές, υπάλληλοι για τις πηγές πρώτων ελών, υπάλληλοι για την κυριαρχία του κόσμου, πρέπει αναπόφευκτα να πάρει ένα όλο και πιο πολύ καταστροφικό χαρακτήρα. Μόνο η επαναστατική εργατική τάξη μπορεί να αποσπάσει από τα χέρια των αρπακτικών αυτών ιμπεριαλιστικών κλικών την κρατική δύναμη και την κυριαρχία πάνω στην οικονομία. Αυτό είναι, συνεχίζει ο Τρότσκι, το νόημα της προειδοποίησης του Λένιν ότι χωρίς μια σειρά νικηφόρων επαναστάσεων ένας νέος ιμπεριαλιστικός πόλεμος θα ακολουθήσει αναπόφευκτα. Οι διάφορες υποσχέσεις και οι προβλέψεις που έγιναν έχουν υποβληθεί στη δοκιμασία των γεγονότων. Η απίθανη ιστορία του πολέμου που θα βάλει τέλος σε όλους τους πολέμους αποδείχτηκε ένα ψέμα, μια επικίνδυνη φαινάκη. Η πρόβλεψη του Λένιν έχει γίνει τραγική αλήθεια. Στη συνέχεια, ο Τρότσκι αναφέρεται στις άμεσες αιτίες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, που είναι ο ανταγωνισμός για το ξαναμοίρασμα του παγκόσμιου πλούτου. Σημειώνει: η άμεση αιτία του σημερινού πολέμου είναι ο ανταγωνισμός ανάμεσα στις παλιές πλούσιες απικιακές αυτοκρατορίες, τη Μεγάλη Βρετανία και τη Γαλλία από τη μια μεριά, και τους αργοπορημένους ιμπεριαλιστές πλατσικολόγους, τη Γερμανία και την Ιταλία. Σταματώ εδώ, αγαπητοί φίλοι. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Καλή σας μέρα.